Γιατί δεν δίνεις τον Ριχάρδο τον πρώτο? Δεν έχει ρε Ριχάρδο, έχει Ριχάρδο πρώτο. Πώς, άμα έχει δεύτερο, τρίτο, δεν θα έχει πρώτο, ρε παιδιά? κοίταξε. Τέταρτο μπορεί, αλλά πρώτο. Τρίτο να κάνεις που ήταν κουτσός και καμπούρης. Καλή, θα κάνει κουτσό και καμπούρι το παιδί, γιατί μια χαρά είναι. Ότι έτσι είναι η ηθοποιή. Άμα θέλει να γίνει ηθοποιός, πρέπει να μάθει να κάνει τον κουτσό και τον καμπούρι. Να τους εντυπωσιάσει. Ξέρεις να κάνεις? Ναι. Για κάνει λίγο. Μπορείς να κάνεις κουτσό? Μια στιγμή. Μπορεί να έχει ταλέντο. Για να σε δούμε. Καλός. Αυτό δεν ήταν κουτσός, αυτό η τσίτα του Ταρζάν ήταν αυτό. Ναι, δεν μου λες βρε αγάπη μου, ολόκληρο παγκόσμιο ρεπερτόριο, έναν αρτιμελή δεν έχετε να κάνει. Αυτός ο Ριχάρδος ο τρίτος είναι έτσι. Ο δεύτερος, σε τι κατάσταση είναι? Μήπως να κάνει το δεύτερο? Για διάβασε αυτό του Καβάφη να δούμε, για διάβασε. Τι περιμένουμε στην αγορά συναθρισμένη? Είναι οι βάρβαροι να φτάσουν σήμερα. Γιατί μέσα στη σύγκλιτο μια τέτοια απραξία? Τι κάθονται οι συγκλητικοί και δεν νομοθετούνε? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα. Τι νόμους πια θα κάνουν οι συγκλητικοί? Οι βάρβαροι σαν έλθουν θα νομοθετήσουν. Γιατί ο αυτοκράτορ μας τόσο πρωί σηκώθηκε, κάθεται στις πόλεως, στην πιο μεγάλη πύλη, στο θρόνο επάνω επίσημος φορώντας την κορώνα. Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και ο αυτοκράτορ περιμένει να δεχθεί τον αρχηγό τους. Μάλιστα ετοίμασε για να του δώσει μια περγαμηνή. Εκεί τον έγραψε τίτλους πολλούς και ονόματα. Γιατί οι δυο μας ύπατικοι πρέτορες βγήκαν σήμερα με τες κόκκινες, τες κεντυμένες τόγες. Γιατί βραχιόλια φόρεσαν με τόσους αμεθύστους. Λευτεράκι, έχει πολύ ακόμα αυτό. Κάτσε, άστο να το πει. Τι άστο να το πει αγάπη μου, εδώ βαρεθήκαμε εμείς που είμαστε συγγενείς του παιδιού και τον αγαπάμε. Φαντάζεσαι η επιτροπή θα κόψει φλέβες. Ένα μικρούλι βέβαια. Να ρε Λευτέρη, Μαλακάση να διαβάσεις. Τι είναι αυτός ο Μαλακάσης, είναι καλός? Καλός είναι, αλλά κοίταξε να δεις Λευτεράκι. Η ποίηση, κάτσε λίγο, παιδί μου, κάτσε λίγο. Η ποίηση έχει άλλη εκφορά. Δεν μπορείς να την αντιμετωπίσεις όπως τον πεζολόγο. Δηλαδή, πώς ρε θεία? Κοίταξε, η ποίηση έχει αυτό το έμετρο. Έχει τη ρήμα. Οπότε προϋποθέτει μια άλλου είδους εσωτερικότητα, καταλαβες. Δηλαδή όλη η προσέγγιση η αναγνωστική να γίνει διαφορετικά. Να σου πω, δεν πολύ καταλαβαίνω τι εννοείς. Θα στο δώσω να το καταλάβεις. Πες, τι εννοείς? Εννοώ ότι έχει μια ιδέα. Έτσι, ο ποιητής έχει μια ιδέα. Εσύ αυτή την ιδέα πρέπει να την σωματοποιήσεις και να την εκφέρεις. Αλλά από μέσα προς τα έξω. Ναι, μα τι είναι αυτό που του κάνεις σαν να σου έρχεται να ξεράζει, ρε παιδί μου? Πες το παιδί, άμα είναι καθαρά, αλλιώς άστο να γίνει οδοντίατρος. Μην τον παιδεύεις, μου κάνεις. Καταλαβαίνεις τι είναι αυτό?